Ήξερε ότι αυτό τον ευχαριστούσε. Κι εγώ άλλο που δεν ήθελα. Ναι, ναι, φώναζα με ενθουσιασμό. Θα σε βοηθήσω κι εγώ. Με προσοχή, αγόρι μου, μην τα κάνεις όλα χάλια. Ό,τι σου λέω εγώ θα κάνεις. Μην κάνεις του κεφαλιού σου. Σιγά να μην έπαιρνε αντίρρηση. Του άρεσε τόσο πολύ αυτή η διαδικασία που θα έκανε τα πάντα. Σαν ένα συναρπαστικό παιχνίδι ήταν. Και το αποτέλεσμα όμως του άρεσε. Ο χαλβάς αυτός, ο συμιγδαλένιος με κανέλα, του άρεσε. Και μόνο η μυρωδιά τον αναστάτωνε. Πάω να σου φέρω την κουτάλα. Και έπιανε εκείνη την ξύλινη κουτάλα που κρεμόταν στον τοίχο. Με την κουτάλα αυτή χτυπούσε η κυρία Μαρία το χαλβά. Τον έκανε σαν ματζούνι. Και μοσχοβολούσε ο μαχαλάς. Ο Ναπολέον παρακολουθούσε τα πάντα. Και ήταν ετοιμοπόλεμος. Πιάσε μου την κατσαρόλα, αγόρι μου, να ζεστάνουμε το λάδι. Πρόσεχε τώρα το καυτό λάδι, όχι πολύ κοντά. Μην πάθουμε καμιά ζημιά. Δεν ξέρεις τι εγκάβματα μπορεί να κάνει αυτό το λάδι. Η κυρία Μαρία ήταν ιδιαίτερα προσεκτική. Στη συνέχεια έριχνε μέσα στο λάδι το συμιγδάλι και τα αμύγδαλα. Τα ανακάτευε συνέχεια. Το συμιγδάλι άλλαζε χρώμα. Ήταν κάτι μαγευτικό. Θυμάμαι τα πάντα. Βήμα-βήμα. Όλη τη σερνή αυτή τελετή της κατασκευής του χαλβά. Θυμάμαι πολύ καλά τη βροσίλωση της μάνας μου, τις επιδέξιες κινήσεις της, την ηρεμία στο πρόσωπό της. Σαν να είναι τώρα εδώ δίπλα μου και να μου λέει «Έλα Ναπολέοντα, φέρε μου τη μικρή κατσαρόλα». «Μη χαζεύεις αγόρι μου, πρέπει να βράσουμε τη ζάχαρη με το νερό, να φτιάξουμε το σιρόπι». Όλα με αριστοτεχνικές κινήσεις, με τέχνη. Καλλιτέχνης η κυρία Μαρία. Έριχνε και κανέλα. Όταν τελείωνε, μοσχοβολούσε ο τόπος. Έτρωγε στη μυρωδιά και χόρτενες. Ο χαλβάς έμοιαζε με τρούλο εκκλησίας και ήταν τόσο νόστιμος. Ήθελες να τον φας όλον. Συμιγδαλένιος χαλβάς, πασπαλισμένος με κανέλα. Τι περίεργο είναι το μυαλό του ανθρώπου. Σε ποια σοκάκια μπορεί να τριγυρίζει. Σε ποιους δρόμους παλιούς αναζητεί τη χαμένη γαλήνη του, την ανάπαυσή του. Τι θυμήθηκα τώρα, το χαλβά της Μαρίας. Το γλύκισμα των παιδικών μου χρόνων. Με πόσο απλά πράγματα χαιρόμασταν. Τα απλά, τα αγαπημένα, τα ανθρώπινα. Και ξαφνικά, μια φωνή έσπασε την απόλυτη σιωπή. Μια φωνή τους ξύπνησε από το λίθαργο. Φτάσαμε, συντροφή, μπαίνουμε στο σκοπευτήριο. Τους έσπρωχναν στο χώρο της εκτέλεσής τους από μια πόρτα που υπήρχε στη μέση του εσωτερικού τοίχου του χώρου. Και εκεί το εκτελεστικό απόσπασμα έτοιμο για τη δουλειά του. Τους περίμενε. Οι ομοβροντίες των υδραλίων ήταν εκοφαντικές. Και μετά σιωπή. Απέραντη σιωπή. Νεκρική. Λες και αυτό που ακούγονταν ήταν στη φαντασία τους. Και μετά πάλι τα ίδια, η επόμενη, η πιο φτηνή αφαίρεση της ζωής. Κατά εικοσάδες τους κατέβαζαν από τα καμιόνια, τους έβαζαν μέσα, τους έστειναν και τους εκτελούσαν με τα πολυβόλα που ήταν στημένα σε τέσσερις βάσεις και με όποιο πολυβόλο. Ένας αξιωματικός διέταζε πυρ και πυροβολούσε πρώτος. Αυτός έδινε και τη χαριστική βουλή στον εγκέφαλο. Έφτασε και η σειρά του Ναπολέοντα και πάλι από όλη τη σιωπή. Προχώρησαν. Δίπλα-δίπλα με τους άλλους. Το μυαλό μου πάλι ταξίδεψε. Εκεί στο χωριό μου. Εκεί στα παιδικά μου χρόνια. Μεταφέρθηκα. Δεν ήμουν μελοθάνατος. Μικρό παιδί μου στην αυλή του σπιτιού μας, στη θαλπορή των αγαπημένων μου. «Θέλεις, αγόρι μου, να σου φτιάξω χαλβά?» ρώτησε τον Ναπολέον τη μητέρα του, η κυρία Μαρία. «Ναι, ναι, θα σε βοηθήσω κι εγώ», είπε με ενθουσιασμό και έτρεξε προς τη μάνα του. «Έλα, αγόρι μου. Εδώ, μαζί μου, στα έχω όλα έτοιμα. Έρχομαι, μανούλα, έρχομαι. Μοσχομυρίζει ο χαλβάς». Και ξαφνικά η σκέψη του στη χαρά. «Μην ανησυχείς, αγάπη μου, θα δεις, θα πάνε καλά τα πράγματα. Θα παλέψουμε μαζί, από διαφορετικό μετερίζει μαζί όμως. Από μικρά παιδιά το μάθαμε το μάθημα. Σχηνοβατούμε. Είμαστε συνηθισμένοι στα δύσκολα, ατσαλωμένοι από τις δυσκολίες. Αρκεί να μου υποσχεθείς ότι θα είσαι καλά». «Θα είμαι. Θα είμαι καλά με τις σκέψεις σου. Θα παίρνω δύναμη από την αγάπη σου. Είμαι ελεύθερος, δεν μπορούν να φυλακίσουν το μυαλό μου.
Έρχομαι, Μανούλα. Έρχομαι. Ασκομυρίζει ο Χαλβάς. Ένας δυνατός ήχος τον ξύπνησε πρόσχερα. Πρόσχερα του χάλασε το όνειρο. Μόνο πρόσχερα. Μουσική εξόντρωση. Κόκκινη, κατακόκκινη πρωτομαγιά. Αίμα παντού. Κοκκίνησε ο πράσινος τόπος. Μέσα στο σκοπευτήριο έμπαιναν ένα-ένα τα φορτηγά του Δήμου Αθηναίων για να πάρουν τους νεκρούς. Τα φορτηγά προχωρούσαν. Και στη φορμή ενός κεμητού που σταμάτησαν για λίγο, ο δρόμος γέμισε αίμα. Πήραν το δρόμο προς την Ακρόπολη. Και από εκεί πήραν την Ερμού, Πειραιός, Πέτρου Ράλι και έφτασαν στο τρίτο νεκροταφείο. Η μακάβρια συνοδεία των αυτοκινήτων με τα 200 πτώματα έφτασε στην Κοκκινιά. Με λουλούδια σκέπαζαν τα ματωμένα ίχνη. Η εντολή είχε δοθεί το βράδυ της παραμονής της Πρωτομαγιάς από τις γερμανικές αρχές να ανοίξουν 200 ατομικούς τάφους στο βορειοδυτικό τμήμα του νεκροταφείου. Την ώρα που έφτασαν τα φορτηγά ήταν όλα έτοιμα. Ήταν έτοιμοι 200 τάφοι σε ένα τετράγωνο. 8 σειρές με 25 τάφους στην κάθε σειρά. Κανείς δεν ήξερε ποιος βρισκόταν στον κάθε τάφο. Κανείς. Γι' αυτό κάθε οικογένεια που είχε δικό της εκτελεσμένο ανάμεσά τους, πήρε και περιποιήθηκε έναν τάφο, όποιον ήταν, βάζοντας σε αυτόν το όνομα του δικού της. Πολλές οικογένειες περιποιούνταν εκτός από το δικό τους τάφο κι άλλους, δύο ή περισσότερους. Έτσι μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα βρέθηκαν περιποιημένοι και με ένα από τα 200 ονόματα όλοι οι τάφοι. Από το αστυνομικό τμήμα Κεσαριανής ειδοποίησαν ότι έχουν κάποια πράγματα των εκτελεσμένων. Τα μετέφεραν με ένα φορτηγό σε μια πρόχειρη αποθήκη. Από αυτά προσπάθησαν να ανακαλύψουν λίγα ονόματα από ταυτότητες και σημειώματα. Ζωντάνευαν όλοι εκείνοι οι πεθαμένοι και οι 200 ήταν εκεί, σαν να ήταν παρόντες. Με τα παλιωμένα παπούτσια τους, τα τριμμένα μανίκια τους, με την αγωνία τους στα πρόχειρα σημειώματα. Διαδόθηκε αστραπιαία η όλη υπόθεση. Ο κόσμος άρχισε να εισβάλλει στην αποθηκούλα. Ονόματα γινόταν γνωστά από τα διάφορα χαρτιά και ταυτότητες που είχαν βρει μέσα στις τσέπες των νεκρών. Οι συγγενείς των αγνώστων έπρεπε να αναγνωρίσουν μόνοι τους κάποιο ρούχο και οι γυναίκες των χαμένων ανθρώπων αναστάτωναν το ό,τι έβρισκαν εκεί μέσα με αλλοφροσύνη. Ξεφώνιζαν, μυρολογούσαν, έκλεγαν σιωπηλά. Σύγχυση, πανικός, ιστερία, θλίψη και φωνές. Πολλές φωνές. Σπαρακτικές φωνές. Χορός αρχαίας τραγωδίας έμοιαζε η συγκέντρωση των ανθρώπων εκεί. Κορυφαία του χώρου μια μητέρα από την Πεντέλη. Ανακατεμένη με τα διάφορα πράγματα, τραβάει κάτι με δύναμη. Αναγνωρίζει το σακάκι του γιού της. Το αγκαλιάζει σαν να έχει ζωή. Το χαϊδεύει, το κρατάει σφιχτά, πολύ σφιχτά, σαν να φοβάται μήπως το πάρει κάποιος. Δεν θα το επιτρέψει. Δεν θα της τη φέρουν τώρα, μπαμπέσικα. Τώρα είναι μπροστά, είναι εδώ, δεν απουσιάζει. Αρκετά έλειψε από τα παιδιά της. Δεν θα της πάρουν το σακάκι. Κοιτάζει γύρω-γύρω με φόβο και σφίγγει το σακάκι. Δεν μπορεί να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Σαν ποτάμι τρέχουν. Δεν μπορεί να διακρίνει τα πράγματα. Κάτι βλέπει όμως. Κάτι που την τρομάζει ακόμα περισσότερο. Ένα ακόμα ρούχο. Του άλλου παιδιού της. Του μικρότερου. Χάνει προς το παρόν τον κόσμο. Συνέρχεται όμως. Πρέπει να συνέλθει. Αρπάζει το ρούχο και κρύβεται σε μια γωνιά. Πρέπει να φυλάξει καλά τα παιδιά της. Μην της τα πάρουν πάλι αρκετά. Δεν θα μου τα πάρει κανείς. Θα πάρω τα παιδιά μου στο σπίτι. Θα τους ετοιμάσω ζεστό φαΐ όπως παλιά. Θα μου κάνουν τα αστεία τους. Θα γελάμε όλοι μαζί. Μπορεί να τραγουδήσουμε κιόλας. Σταμάτησε λίγο και διαγράφηκε ένα χαμόγελο στην έκφρασή της. Ναι, ναι, θα τραγουδήσουμε. Θα τραγουδήσουμε τον Τζιβαέρη. Να θυμηθούμε τον ξενιτεμένο, τον πατέρα. Κρατάει σφιχτά το σακάκι και το άλλο ρούχο. Κοντεύει να το σκίσει. Κρατάει σφιχτά τα παιδιά της. Τελειώσαν τα βασανά σας, αγόρια μου, τελειώσαν. Δεν θα σας αφήσω. Σιγά μη σας αφήσω σε αυτούς τους κακούς ανθρώπους. Δεν θυμάστε, το είπα. Δεν θα σας αφήσω ποτέ μόνος σας. Πάντοτε δίπλα σας θα είμαι. Και τώρα, δίπλα σας. Δίπλα τους, μέχρι το τέλος. Έτσι τη βρήκαν την επόμενη μέρα. Κρατούσε σφιχτά τα παιδιά της. Δεν μπορούσαν να της τα πάρουν από τα χέρια, ούτε τώρα. Είχαν σφίξει τα δάκτυλά της και κανείς δεν μπορούσε να τα αφαιρέσει. Κανείς. Πάντα δίπλα τους. Όπως τους είχε υποσχεθεί.